Σελήνη σήμερα 12 Αυγούστου και παρέα έχει και μία ηλιακή έκλειψη που να πούμε κάπου εδώ ο κόσμος φοβάται πάρα πολύ τη λέξη εκλείψεις. Έκλειψη τι σημαίνει? Λείπει. Γιατί λείπει το φως. Είναι μια σκοτεινή ημέρα η οποία επειδή λείπει το φως τι κάνουμε? Ψάχνουμε το φως μέσα μας. Η λύση λοιπόν είναι μέσα μας. Είναι μια δύσκολη έκλειψη γιατί γίνεται στον άξονα του λιονταριού υδροχώου. Το εγώ που είναι το λιοντάρι με το εμείς του υδροχώου μας λέει ο άξονας τίποτα δεν δουλεύει στα άκρα. Στη μέση πρέπει να είμαστε. Συμμετάσχει και ο ουρανός με την Αφροδίτη και ξαφνικά γεγονότα. Πράγματα βγαίνουν στην επιφάνεια γιατί έχει αποδειχτεί ότι οι εκλείψεις είναι καρμικά γεγονότα που βοηθάνε τους ανθρώπους να δούνε πράγματα. Είναι ένα γερό boost, το έχω ξαναπεί, είναι σαν τον Φραγκεστάιν που το χτυπάει το ρεύμα για να αναστηθεί, να βγει από πού? Από τα σκοτάδια σου, ψάξε μέσα σου. 12 Αυγούστου αυτή η ηλιακή έκλειψη μπορεί να σε βοηθήσει να μην είσαι ούτε στο εμείς, ούτε στα εγώ. Φιλίες θα δοκιμαστούν, σχέσεις θα δοκιμαστούν. Κάτι πρέπει να δεις που δεν το έχεις δει μέχρι τώρα. Για παρατήρησε, δεν είναι κακή αυτή η έκλειψη. Αυτή η έκλειψη θα σε βοηθήσει να δεις και να βρεις το φως μέσα σου. Μπορείς.